Άλλες πιθανότητες να κερδίσει αυτό το γύρο. Για να ακούσουμε το ποντάρισμα. 300 πόντοι είναι το στοίχημα. Τα βλέπει ο Τάσος και ο Νίκος μέσα. Εδώ το καλύτερο φίλο στο χέρι το έχει ο Ιωσήφ. 25% οι πιθανότητες του. Με άσο και 10. Ντάμα και 8 κούπες έχει η Ρίκα. Είναι το δεύτερο καλύτερο φίλο στο χέρι. Λοιπόν, μπαίνουν και οι 6 μέσα. 10 μπαστούνι, άσος καρά και 6 καρά. Άσους δεκάρια έχει ο Ιωσήφ που βλέπουμε εδώ. Πολύ μεγάλες πιθανότητες να κερδίσει αυτό το γύρο. Για να ακούσουμε το ποντάρισμα. 400 πόντους ποντάρει ο Ιωσήφ. Φεύγει ο Τάσος, πάσο ο Νίκος και ο Γιώργος. Και η Ρίκα και ο Διονύσης πάσο. Δεν ήταν πολύ μεγάλο το ποντάρισμα, 400 πόντι. Παρ' όλα αυτά οι παίκτες δεν είχαν επαφή, θα έκανε φουλ. Θα έκανε φουλ ο Ιωσήφ. Χάσαμε άλλο ένα φουλ. Πάει πάλι. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι κέρδισε το γύρο. Αλλά ο Ιωσήφ, έχοντας τα μεγαλύτερα ζευγάρια ήδη από τα 3 πρώτα φύλλα, έδωσε λίγους πόντους. Δεν ήταν πολύ μεγάλο το ποντάρισμα του. Μα δεν ήταν και θα μάζευε δηλαδή, με ποια έννοια ότι. Ήταν άτυχος ο Ιωσήφ γιατί κανείς από τους υπόλοιπους παίκτες δεν είχε επαφή με το τραπέζι. Αν κάποιος είχε επαφή, έστω και μικρή, ένα μικρό ζευγάρι, θα μπορούσε να μπει στο ποντάρισμα του Ιωσήφ. 400 πόντι ήταν, δεν ήταν πολύ μεγάλο. Όχι, τίποτα. Θα λέγαμε από τα μικρότερα πονταρίσματα. Ενώ βλέπουμε τους παίκτες του σημερινού παιχνιδιού. Γιώργος, Ρίκα και Διονύσης, Ιωσήφ, Τάσος και Νίκος. Είναι οι 6 απόψινοι παίκτες. Όλοι μέχρι στιγμής στο τραπέζι. Τη Ρίκα βλέπουμε εδώ, είναι η κυρία παιχνιδίου, η οποία ακόμη δεν έχει κερδίσει γύρο. Ούτε ο Τάσος έχει κερδίσει. Ούτε ο Νίκος. Ούτε ο Νίκος. 3 παίκτες μόνο από τους 6. Κερδίσει από 2 γύρους. Και βλέπουμε τα φύλλα της Ρίκας, έχει ένα ζευγάρι στο χέρι. Έτοιμο. «300 πόντι το ποντάρισμα και οι 6 μέσα. Τρία πρωτοστήλα, βαλές κούπα, 10 μπαστούνι και 3 μπαστούνι. Ιωσήφ. Τάσο, Νίκο. Άνοιξαν τα 3 πρώτα φύλλα. 500 ο Γιώργος. 500 πόντι από τον Γιώργο, φεύγει η Ρίκα, έφυγε με τα λιάρια. Κατά κάποιο τρόπο οι πιθανότητες μοιρασμένες είναι. Καλύτερος είναι ο Γιώργος που έχει άσο, έτσι, με ανώτερο φύλλο. Καθώς κανείς δεν έχει επαφή με το τραπέζι. Λοιπόν, ο Γιώργος στην πρώτη θέση και ο Τάσος στην 5η θέση έχουν παραμείνει. Ρίγας άνοιξε, καλύτερος ο Γιώργος με άσο. 500 πόντι το ποντάρισμα του. Για να δούμε τι θα κάνει ο Τάσος. Φεύγει ο Τάσος, δεν είχε επαφή με το τραπέζι, κερδίζει το γύρο ο Γιώργος. Κι άλλο γύρο λοιπόν. Κερδίζει ο Γιώργος. Ενώ ήδη η Ρίκα είχε ένα έτοιμο συνδυασμό στο χέρι, είχε ένα ζεύγος. Το μικρότερο δεν μπορεί να γίνει με την τράπουλα, αλλά έφυγε και εκείνη νωρίς. Αν άνοιγαν όμως όλα τα φύλλα του τραπεζιού και έμεναν και παίκτες μες στο γύρο, θα ήταν καλύτερη, έτσι. Κανείς δεν είχε επαφή. Περιμένουμε να ξεκινήσει ο επόμενος γύρος, είναι ο 8ος, 800 πόντι το αρχικό πόντ για κάθε παίκτη. Ενώ βλέπουμε εδώ την dealer, έχει πάρει τα αρχικά πονταρίσματα. Είναι η Άννα, η dealer μας, για απόψε. Και περιμένουμε με την ολοκένουργια τράπουλα να μοιράσει τα φύλλα για να ξεκινήσει ο επόμενος γύρος. Να υπενθυμίσουμε ότι κάθε βράδυ υπάρχει καινούρια τράπουλα στο τραπέζι και ανοίγεται μπροστά στα μάτια των παικτών. Εσύ την αγοράζεις? Γιατί, επειδή... Τι το ξέρεις που είναι καινούργια κάθε φορά. Όταν την αγοράζω εγώ, για να σου δώσω απάντηση, είναι που βλέπουμε τις μονομαχίες από το μισό πρώτο μέρος και πέρα. Οπότε να μην ξαναγοράσεις. Λοιπόν, ξεκινάει ο 8ος γύρος. Βλέπουν τα φύλλα τώρα οι παίκτες. Ο Τάσος μιλάει πρώτος, που κάθεται στην 5η θέση του τραπεζιού. Ντούκου λέει. Και ο Νίκος. 500 πόντι από το Διονύση, είναι το πρώτο ποντάρισμα. 500.
Τα βλέπει ο Ιωσήφ, Άσο, Τάσος και ο Νίκος μέσα. Και ο Γιώργος μέσα και η Ρίκα. 5 από τους 6 θα δουν τα 3 πρώτα φύλλα. 3 πρώτα φύλλα, βαλές, κούπα, 4 κούπα και 5 σπαθέ. Με 2 τεσσάρια καλύτερος είναι ο Γιώργος στην πρώτη θέση του τραπεζιού. 400 πόντους ποντάρι. 4 στα 4. Τα βλέπει η Ρίκα. Ένα 6 θέλει ο Διονύσης για να κάνει κέντα. Τα βλέπει και αυτός. Πάσο ο Ιωσήφ. Πάσο και ο Νίκος. Για να δούμε το επόμενο φύλλο τι θα είναι. 3 από... Για να δούμε το επόμενο φύλλο τι θα είναι. 3 από τους 6 μέσα. Μεγαλύτερο ζευγάρι η Ρίκα τώρα. Έχει 2 άσους και γίνεται καλύτερο. 2.000 ποντάρι. Μάλιστα. Καλό. Για να δούμε τι θα κάνει ο Διονύσης τώρα. Δικαίωμα έχει ζητήσει. Ένα 6 ψάχνει όπως είπαμε και προηγουμένως για να κάνει κέντα. Καταφέρει η Ρίκα και τον διώχνει τον Διονύση. Ήταν μεγάλο το ποντάρισμά της και ο Γιώργος φεύγει. Κερδίζει τον πρώτο της γύρο για σήμερα η Ρίκα. Μάλιστα. Να και ο πρώτος. 6. Το τελευταίο φύλλο στο τραπέζι. Ο Διονύσης έχασε την κέντα. Και δεν περίμενε να ανοίξει το φύλλο. Ήταν πολύ σωστό το ποντάρισμα. Αυτό είναι πραγματικά. Η Ρίκα εκεί που είδε ότι έχει την ευκαιρία την αξιοποίησε αμέσως. Τους χτύπησε αλήπητα που λέμε. Κοίταξε, τώρα είναι και μοναδική γυναίκα στο τραπέζι, όλα και όλα. Και περιμένουμε να κερδίσουν γύρω Τάσος και Νίκος ακόμα. Στη θέση 1 ο Γιώργος, στη θέση 2 η Ρίκα, στη θέση 3 ο Διονύσης, στη θέση 4 ο Ιωσήφ, 5 ο Τάσος, τον βλέπουμε εδώ, και 6 ο Νίκος. Τάσος και Νίκος ακόμη δεν έχουν κερδίσει κάποιο γύρο, περιμένουμε όμως, είμαστε ακόμη στο πρώτο μέρος του Texas Hold'em. Ένας από τους 6 θα πάει απευθείας στο μεγάλο τελικό του Σαββάτου και ο δεύτερος καλύτερος θα δούμε τι θα κάνει στην κλήρωση της Παρασκευής. Ξεκινάει ο επόμενος γύρος. Πρώτος μιλάει ο Νίκος που κάθεται στην 6η θέση του τραπεζιού. Και βλέπουμε τον Νίκο, ο οποίος μιλάει κιόλας και έχει και καλό φίλο, και ρίγα, κοπές. 500 το στήθι. Γιώργο, 500. 500 πόντους το ποντάρισμα. Ο Ιωσήφ φεύγει, οι άλλοι έχουν μπει. Μέσα. Και ο Τάσος μέσα. Λοιπόν, 3 πρώτα φύλλα. 3 πρώτα φύλλα, 4 σπαθί, 10 μπαστούνι και 4 καρά. 2 τεσσάρια και ένα 10. Ο Ιωσήφ που έφυγε με Πάσο είχε 4 επάνω του. Θα είχε 3 τεσσάρια τώρα. Ένα για τα φύλλα, 8 μπαστούνι. Θα είχε φούλο ο Ιωσήφ. 4 και 8 ήταν το φύλλο του. Φούλ του 4 με 8 θα είχε. Λοιπόν, 500 πόντια από τον Γιώργο. Φεύγει η Ρίκα. Τώρα του Ιωσήφ. Πάει κι άλλο φούλ, το χάσαμε. Φεύγει και ο Διονύσης. Πόσο? 500. Χάσαμε αυτό που θα έκανε ο Ιωσήφ. Ναι. Πάει κι αυτό. Θα έκανε φούλ του 4 Με δεκάρια τώρα θα το έκανε ο και Ιωσήφ. θα το έκανε με δεκάρια, έτσι. Το είχε κάνει μέχρι στιγμής με 8 και θα το έκανε με δεκάρια. Λοιπόν, ανοίγουν τα φύλλα οι παίκτες. Ο Νίκος καλύτερος. Πάει. Με 2 δεκάρια, 2 τεσσάρια και άσο ανώτερο φύλλο. Μάλιστα. Να όμως ο πρώτος κερδισμένος γύρος του Νίκου. Ο Νίκος είναι στη θέση 6. Άρα λοιπόν μόνο τον Τάσο περιμένουμε τώρα για να κερδίσει κάποιο γύρο. Γιώργος, Ρίκα, Διονύσης. Είναι οι παίκτες που βλέπουμε εδώ. Ενώ Ιωσήφ, Τάσος και Νίκος είναι οι υπόλοιποι τρεις. Τον Τάσο είδαμε προηγουμένως. Είναι ο μοναδικός παίκτης που δεν έχει κερδισμένο γύρο. Δεν πειράζει όμως. Υπάρχει αρκετός χρόνος. Περιμένουμε να ξεκινήσει ο επόμενος γύρος. Είναι ο 10ος γύρος. 1000 πόντοι υποχρεωτικά για κάθε παίκτη. 6.000 συνολικά από τους 6. Βλέπουμε και τα 5 κεντρικά φύλλα που μπαίνουν τώρα στη θέση τους. Και βλέπουμε τον Τάσο. Άσο και ρίγα έχει πάνω. Διονύση. Είναι 500, πόσο? Είναι 500 πόντοι το ποντάρισμα. Μπαίνουν οι παίκτες.
και ο Γιώργος μέσα. Και οι 6 λοιπόν θα δουν τα 3 πρώτα φύλλα. Καλύτερο φύλλο στο χέρι. 3 πρώτα φύλλα. 9 σπαθί, 10 κούπα και 1 μπαστούνι. Η Ρίκα από τα 3 πρώτα φύλλα του τραπεζιού έχει κέντα στο Ρίγα. Πάσο Διονύσης. 2.000 έχει ποντάρει η Ρίκα. Πάσο Ιωσήφ. Πάσο. Τα βλέπει ο Τάσος. Ένα βαλέ περιμένει για να κάνει κέντα στον Άσο. Λοιπόν, μπήκε και ο Νίκος. Πάσο ο Γιώργος. Και ο Νίκος πάλι. Τέταρτο φύλλο, ντάμα σπαθί. Ντάμα σπαθί είναι το τέταρτο φύλλο του τραπεζιού. Καλύτερη η Ρίκα με κέντα στο Ρίγα. 5.000 έχει ποντάρει η Ρίκα. Για να δούμε τι θα κάνει ο Τάσος. Δικαίωμα ζητάει και ετοιμάζεται να φύγει για να του λέω. Πάσο. Πάσο. Νικό. Δικαίωμα ζητάει ο Νίκος τώρα. Αν μπει ο Νίκος και ανοίξει Ρίγα στο τελευταίο φύλλο στο τραπέζι, θα έχουν και οι δύο κέντα. Τελευταίο φύλλο, 5 μπαστούνι. 5 μπαστούνι το τελευταίο φύλλο στο τραπέζι, καλύτερη Ρίκα με κέντα στο Ρίγα. 5.000 ποντάρι, φεύγει ο Νίκος. Η κέντα περίμενε, δεν του ήρθε. Κερδίζει το γύρο η Ρίκα. Ο δεύτερος κερδισμένος γύρος λοιπόν είναι της Ρίκας και ενώ έχουμε δει αρκετές κέντες, full δεν έχουν γίνει, αλλά εμφανίστηκαν ήδη 3, έτσι. Δεν υπάρχει χρώμα. Ναι. Κανένα χρώμα σήμερα. Λίγο μουντό το παιχνίδι όσον αφορά τα χρώματα δηλαδή, γιατί κάθε άλλο παρά μουντό είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι καλοί όλοι οι παίκτες μέχρι στιγμής. Γιώργος, Ρίκα, Διονύσης, Ιωσήφ, Τάσος και Νίκος. Και περιμένουμε. Αυτό το αν βγει χρώμα τώρα. Δεν φοράς και κόκκινο για να πρέπει πιάσω. να βγει κάποιο χρώμα τέλος πάντων. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτός ο γύρος. Και βλέπουμε τη Ρίκα εδώ. Η Ρίκα η οποία έχει κούπες επάνω της, άσο και 10. Φίλοι πόντι από το Διονύση θα βλέπει και ο Ιωσήφ και ο Τάσος. Πάσο φεύγει ο Νίκος. Μέσα ο Γιώργος. Καρό έχει ο Γιώργος και ο Διονύσης και ο Τάσος. Κούπες έχει η Ρίκα. 3 πρώτα φύλλα, 10 μπαστούνι, 4 μπαστούνι και 4 σπαθί. Με 3 τεσσάρια καλύτερος ο Γιώργος. Δεκάρια τεσσάρια έχει η Ρίκα. Μπορεί να κάνει τη φούλη. 5.000 από τον Γιώργο. Και ο Γιώργος να κάνει. Ακόμη και καρέ μπορεί να κάνει ο Γιώργος. Ναι. Για να δούμε λοιπόν. Τα βλέπει η Ρίκα. Φεύγει ο Διονύσης και ο Ιωσήφ και ο Τάσος. Ο Γιώργος και η Ρίκα λοιπόν παραμένουν σε αυτό το γύρο. Αυτοί οι δύο θα δουν το τέταρτο φύλλο που είναι 2 καρό. Καλύτερος ο Γιώργος με 3 τεσσάρια. 10.000 ποντάρι. Νομίζω ότι αυτό το ποντάρισμα θα διώξει τη Ρίκα. Για να δούμε. Αν και έχει δεκάρια, τεσσάρια με άσο η Ρίκα. Δύσκολα να φύγει. Τελικά Πάσο ήταν πολύ μεγάλο το ποντάρισμα. Ήταν μεγάλο ποντάρισμα. Τη φόβησε ο Γιώργος. Αλλά πολύ καλά το... Δεν θα άλλαζε κάτι. 3 καρό το τελευταίο φύλλο του τραπεζιού. Ο Γιώργος έτσι κι αλλιώς θα κέρδιζε το γύρο. Οπότε η Ρίκα κέρδισε αρκετούς πόντους. Τώρα φεύγοντας με Πάσο. Όχι, για επιθετικό ποντάρισμα ήταν εύστοχο. Ακριβώς. Να λοιπόν, άλλον έναν κερδισμένο γύρο Γιώργος που μέχρι στιγμής έχει τους περισσότερους γύρους. Βλέπουμε λοιπόν Γιώργος στη θέση 1, η Ρίκα στη θέση 2, τη βλέπουμε εδώ, τρίτος ο Διονύσης. Στη θέση 4 είναι ο Ιωσήφ, πέμπτος ο Τάσος και στη θέση 6 ο Νίκος. Βλέπουμε και τα αρχικά υποχρεωτικά πονταρίσματα για τους 6 παίκτες. 1.200 πόντι είναι για τον καθένα. 7.200 πόντι συνολικά από τους 6. Και για να δούμε λοιπόν τι θα μας δείξει αυτός ο γύρος. Βλέπουν τα φύλλα τώρα οι παίκτες. Σε λίγο θα τα δούμε και εμείς τον Νίκο βλέπουμε. Έχει 10 και βαλέ πάνω του. 10 ο Γιώργος. Ποντάρει ο Γιώργος. 4 η Ρίκα.
Φεύγει η Ρίκα. 500 πόντοι είναι το ποντάρισμα. 1000 το στοίχημα, Ρέις από τον Τάσο. Το ταπί του παίζει ο Τάσος. 1000 πόντοι ήταν. Τα βλέπει ο Νίκος και ο Γιώργος και ο Διονύσης μέσα. Και ο Ιωσήφ. Η μοναδική που έχει φύγει με πάσο είναι η Ρίκα. Άσος καρέ, 8 σπαθί και 2 κούπα. Με οκτάρια και διάρκεια καλύτερος είναι ο Διονύσης που κάθεται στην τρίτη θέση του τραπεζιού. 5.000 ποντάρι. Πρώτος μιλάει. Πάσο ο Ιωσήφ. Τα βλέπει ο Τάσος, 2 διάρκεια έχει. Φεύγει ο Νίκος και ο Γιώργος έξω. Λοιπόν, ο Διονύσης με τον Τάσο έχουν παραμείνει. Ο Τάσος δεν μπορεί να ποντάρει έτσι κι αλλιώς παίζει ρέστα. Ανοίγουν τα φύλλα επέκτες. Κερδίζει ο Διονύσης. Ο Διονύσης είναι νικητής με οκτάρια και διάρκεια. Τάσο, δεν καταφέρεις να κερδίσεις κάποιο γύρο. Δεν πειράζει όμως. Εμείς ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σου. Τουλάχιστον αυτό. Πάνω απ' όλα ήταν διασκεδαστικό στο λέει. Να σε καλά. Να σε καλά. Σε αυτό λοιπόν το σημείο που τελείωσε το πρώτο μέρος, έχουν μείνει 5 από τους 6 παίκτες, γιατί μόλις αποχαιρετήσαμε τον Τάσο. Θα κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Όταν επανέλθουμε θα έχουμε και τη βαθμολογία των παικτών.